ενασχόλησή μου με την συλλογή ταινιών τρόμου ξεκίνησε λίγο παράδοξα. Ξεκίνησε όταν άρχισα να βλέπω το Σκαθαροζού μια παρατά, όταν πρωτοβγήκε, νομίζω είναι το 88 η ταινία, κάπου τόσο. Ήμουν μικρό παιδί τότε. Και μια άλλη ταινία που επίσης με σημάδεψε τότε ήταν τα Critters. Αποφάσισα λοιπόν ότι μου αρέσουν τα τερατάκια. Και πήγα σε ένα βίντεο κλαμπ που έκλεινε και τους είπα ότι θέλω κάτι παρόμοιο με τερατάκια. Δεν ήξερε και ο άνθρωπος να μου δώσει, η κοπέλα που δούλευε εκεί μάλλον, και μου έδωσε να αγοράσω την ταινία Mutant που είναι με ζόμπι. Φρίκαρα. Άλλη μια έτσι περίπτωση εκείνης της εποχής είναι ότι σε ένα κανάλι, δεν θυμάμαι, πιο πολύ αργά το βράδυ, είχα δει ένα ντοκιμαντέρ για ταινίες τρόμου. Και η σκηνή που με φρίκαρε περισσότερο ήταν μία στην οποία ήταν ένας τύπος κάτω στο πάτωμα και κάποια ζόμπι τον ξεκυλιάζανε. Χρόνια μετά ανακάλυψα ότι η σκηνή αυτή είναι από τον Dawn of the Dead του Ρομέρο. Αυτές ήταν οι πρώτες μου έτσι εμπειρίες, αλλά τη συλλογή έτσι μαζικά άρχισαν να την κάνουν στα τέλη της δεκαετίας του 90, όταν άρχισαν να φαλυρίζουν τα βίντεο κλαμπ, όσα δεν εναρμονίστηκαν με το DVD που βγήκε τότε. Και έτσι έφτασα τη συλλογή μου πάρα πολύ φθηνά, δηλαδή έχω 1000 VHS αυτή τη στιγμή και τις αγόρασα όλες με 50 Αλλά πρώτη VHS που θυμάμαι ήταν το Mutant του Charles Band με τα ζόμπι τα οποία βγάζανε κίτρινο αίμα και λέγεται η Πόλη των Τεράτων στα ελληνικά. Έχει κυκλοφορήσει από την Audio Visual. Αλλά η πρώτη που με σημάδεψε ήταν στο ίδιο βίντεο κλαμπ που είχα αγοράσει αυτή την ταινία. Είδα σε ένα ράφι την νύχτα των κυνηγημένων του Ζάρο Λεν, που στο εξώφυλλο έχει την τύπισσα που τρώει το ψαλίδι στα μάτια. Και την έχω στην κασέτα. Ήταν εφιαλτικό το είδα μικρό παιδί αυτό το εξώφυλλο. Η συλλογή μου αυτή τη στιγμή αποτελείται από περίπου 1000 βιντεοκασέτες, περίπου 1500 ταινίες σε DVD και περίπου 100 ταινίες σε Blu-ray. Οι 5 πιο σπάνιες ταινίες που έχω στη συλλογή μου. Δεν ξέρω γιατί η σπανιότητα είναι λίγο σχετική. Κάτι που είναι σπάνιο τώρα μπορεί μεθαύριο να μην είναι επειδή ανακαλύφθηκαν κάποιες κόπιες, ή κάτι που σήμερα δεν είναι σπάνιο μπορεί να βγει out of print και μεθαύριο να είναι σπάνιο. Αλλά κάποια κομμάτια τα οποία έχουν σίγουρα μια σταθερή αξία στη συλλογή μου είναι το Sometimes Aunt Martha Does Dreadful Things, το οποίο είναι ένα από τα πρώτα gay horror που υπάρχει. Η ελληνική βιντεοκασέτα είναι υπερβολικά σπάνια, αυτή την έκδοση έχω, λέγεται Πλαστοποσαπία Θανάτου και έχει βγει από τη Δημόκριτος Βίντεο. Μία άλλη ταινία είναι η Κόμπρα Δολοφόνος, στα αγγλικά λέγεται Spasm και παίζει ο Oliver Reed. Και αυτή είναι κάπως σπάνια. Δεν ξέρω, είναι αρκετά κομμάτια και αυτό συνέχεια αλλάζει. Αυτό ας πούμε δεν έχει βγει στο DVD. Είναι ένα γκαγκστερικό με τον Jack Palance, λέγεται Knell. Πάρα πολλές ιστορίες έχω περάσει αναζητώντας ταινίες, ειδικά την εποχή που πήγαινα για σαφάρι στα βίντεο κλαμπ σε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Αλλά η πιο αστεία ήταν μάλλον όταν, βασικά για να ξεκινήσω την ιστορία, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος χάνει τη στάση του στο τρένο πάντα. Δηλαδή μπαίνω στο μετρό και κατεβαίνω σε άλλη στάση, κάνω τις κουταμάρες. Μια μέρα που πήγαινα με το τρένο από την Αλεξανδρούπολη ή στη Δημότυχο ή στην Ορεστιάδα, δεν θυμάμαι πού, πήγα και μάζεψα κάποιες κασέτες εκεί από ένα βίντεο κλαμπ. Στον γυρισμό κατέβηκα σε λάθος στάση. Δεν κατέβηκα στην Αλεξανδρούπολη, κατέβηκα σε ένα μικρό χωριό. Ρώτησα το σταθμάρχη πότε είναι το επόμενο τρένο για να με πάει στο και ήταν μετά από 7 ώρες, κάτι τέτοιο. Και λέω κάπως πρέπει να φύγω από εδώ. Ρωτάω αν υπάρχει ταξί στο χωριό και δεν υπήρχε ταξί στο χωριό. Πάω στην καφενεία του χωριού και ρωτάω αν κάποιος θα φύγει από εκεί. Οι χωρικοί που με είδαν έτσι με τις τσάντες με τις βιντεοκασέτες, με τα μαλλιά και τα μουσια φοβήθηκαν και μου λένε πού να σε πάρουμε σε ένα αγόρι. Μου λέει αυτός πάει στην Αλεξανδρούπολη σε λίγο, σε μία ώρα θα φύγει με τον Ντάτσουν, αλλά φοβάται μην του βγάλεις κανένα μαχαίρι. Και κάθισα και με ψάξανε για να με πάρουν με τα αυτοκίνητα να με γυρίσουν στην Αλεξανδρούπολη. Η συλλογή μου δεν έχει πολλές εξωτικές χώρες παραγωγής ταινιών, γιατί προσπαθώ να επικεντρωθώ στην Ευρώπη και στην Αμερική. Δηλαδή μπορεί να έχω ταινίες από κουλές πολιτείες των Ηνωμένων Πολιτειών, μπορεί να έχω από κουλές χώρες της Ευρώπης, αλλά πολύ σπάνια φεύγω έξω από αυτά. Δηλαδή, ζήτημα να έχω 10 ασιατικές ταινίες, δεν έχω καμία αφρικάνικη ταινία, έχω μόνο 2 ταινίες από τον Bollywood. Προσπαθώ να μένω σε αυτό γιατί θέλω να συνεχίσω να εμβαδύνω σε αυτό. Μου αρέσει τόσο πολύ ο αμερικάνικος και ευρωπαϊκός κινηματογράφος που τουλάχιστον τώρα στα 31 μου δεν μου έρχεται ακόμα να φύγω έξω από αυτό.
Βασικά υπάρχουν πολλοί σκηνοθέτες ζάνρ ταινιών που μαζεύω τη φιλμογραφία τους. Έχω όλες τις ταινίες του Ed Wood που είναι αγαπημένος μου, έχω όλες τις ταινίες του Murnau από γερμανικό εξπρεσιονισμό, όλες τις ταινίες του Argento, όλες τις ταινίες του Fulci, όλες τις ταινίες του Mattei, όλες τις ταινίες του D'Amato. Όλες. Όσες έχουν κυκλοφορήσει στο home video, είναι και πολλές όχι. Ο Jess Franco επίσης είναι πολύ αγαπημένος σκηνοθέτης, όλες τις ταινίες του Russ Meyer, όλες τις ταινίες του Hitchcock. Πάει λέγοντας, δηλαδή, είναι. Ποιος έχει σκηνοθετήσει τι είναι πολύ βασικός τρόπος με τον οποίο μπαίνει μια ταινία εδώ πέρα μέσα. Το πιο δυνατό κομμάτι της συλλογής μου πιστεύω ότι είναι αυτό που είχα πει πριν, το Sometimes Aunt Martha Does Dreadful Things. Είναι μια ταινία η οποία είναι σπάνια, δεν βλέπετε, είναι πολύ κακή, αλλά εμένα μου αρέσει και την αγαπώ. Oh no you don't. Come on, pussycat. Το μεγαλύτερο ποσό που έχω δώσει για μια ταινία δεν είναι πολύ μεγάλο, γιατί τις βιντεοκασέτες τις μάζεψα πριν αρχίσει αυτή η μόδα στο eBay, όπου πολλούνται για εξωφρενικά ποσά, επειδή ακριβώς δεν υπάρχουν πλέον βίντεο κλαμπ για να αντλήσει όσοι λέει τις ταινίες. Τις κασέτες λοιπόν τις πήρα πάρα πολύ φθηνά, πιστεύω το μεγαλύτερο που είχα δώσει στα 10 ευρώ για μια κάτι τέτοιο. Στα DVD επίσης, επειδή παρακολουθώ πάρα πολύ τι γίνεται, δηλαδή διαβάζω περιοδικά όπως το Video Watch, το Fangoria κτλ. Ό,τι καινούριο έτσι με ενδιαφέρει το παίρνω κατευθείαν, οπότε δεν έχει τύχει ποτέ να θελήσω κάτι το οποίο να είναι out of print και να κοστίζει ένα κάρο λεφτά. Έχω πράγματα τα οποία βγήκαν out of print μετά, αλλά εγώ τα είχα πάρει όταν ήταν ακόμα φθηνά, οπότε δεν ξοδεύομαι πολύ. Μέχρι και τα early zeros που υπήρχαν video club τα οποία είχαν βιντεοκασέτες, έκανα σαφάρι πραγματικά. Δηλαδή πήγαινα στα video club, ζητούσα και παλιές ταινίες τις οποίες δεν τις ήθελε κανείς, κοιτούσα στις αποθήκες τους, στα σπίτια τους, στα γκαράζ τους. Έκτοτε όμως, αφού έγινε πρώτη επικράτηση του DVD και μετά ο θάνατος των video club λόγω. Τα ξέρουμε γιατί. Από τότε και εγώ, όπως όλος ο κόσμος, παραγγέλνω τις ταινίες μου από την Amazon. Από άλλους συλλέκτες, γενικά από το ίντερνετ πλέον, δεν υπάρχει το σαφάρι πλέον δυστυχώς. Με τις ταινίες ασχολούμαι από διάφορα πόστα εκτός από τη συλλογή τους. Γράφω και σκηνοθετώ, έχω κάνει αμέτρητες μικρού μήκους και επίσης κάνω και reviews genre ταινιών για διάφορους ανθρώπους, όπως το περιοδικό Greca, το site Horrorant, το αμερικάνικο site Cinema Hedges, το αμερικάνικο περιοδικό Wayne's Shop, ενώ έχω γράψει και σε άλλα αμερικάνικα περιοδικά όπως το Monster. Οπότε 100% του χρόνου μου είναι αφοσιωμένο στις ταινίες, δεν έχω ζωή. Βασικά, αν μετράει η ποιότητα της ταινίας ή η σπανιότητά της για να γίνει κομμάτι μιας συλλογής, είναι καθαρά στην κρίση του συλλέκτη. Εδώ μπορούμε να μιλήσουμε και για δύο διαφορετικούς τύπους συλλεκτών, που είναι οι συλλέκτες των σπάνιων και τους συλλέκτες που τους αρέσουν αυτά που μαζεύουν και τα βλέπουν. Εγώ και τις 2.500 ταινίες που έχει η συλλογή μου τις έχω δει όλες. Οπότε πρώτα απ' όλα πρέπει να μου αρέσει η ταινία και βασικό της κριτήριο γι' αυτό είναι να μου αρέσει η σύνοψη ή κάποιος ηθοποιός ή κάποιος σκηνοθέτης ή να έχει κάποια ιστορική σημασία στο χρόνο του κινηματογράφου. Σίγουρα έχω μαζέψει κάποιες ταινίες μόνο και μόνο για τη σπανιότητά τους, αλλά είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν άλλοι άνθρωποι που το κάνουν πολύ περισσότερο αυτό από μένα. Αγαπημένο format δεν ξέρω αν έχω, γιατί τα αγαπώ όλα για διαφορετικούς λόγους. Δηλαδή, ας πούμε, η ποιότητα των VHS είναι σκατά, αλλά έχουν αυτά τα τεράστια κουτιά με αυτά τα εξώφυλλα τα οποία μερικές φορές είναι τόσο misleading που δεν μπορείς παρά να το αγαπήσεις αυτό το πράγμα. Συν το ότι είναι βρώμικο, είναι υπέροχο πράγμα. Συν το ότι έχει μια ιστορία ότι έχει ζήσει πάνω από 25 χρόνια. Ότι πολλοί που τις μαζεύουν σήμερα αυτές τις ταινίες δεν είχα γεννηθεί καν όταν βγήκαν στο Video Club τότε. Αυτό είναι κάτι φοβερό. Το DVD. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, έχω πάρα πολλά DVD, αλλά ίσως επειδή μας έκανε πιο οικία τη φάση με τα bonus και με τα extras και όλη αυτή την ιστορία, παρότι δεν έχω ακούσει ούτε ένα audio commentary στην ζωή μου. Το Blu-ray μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ο νέος μου έρωτας, γιατί η ποιότητά του είναι, ξέρω εγώ, 7 φορές καλύτερη από το DVD, αλλά δεν νομίζω ότι θα επικρατήσει κανένα από τα τρία αυτά format. Δηλαδή,
εντάξει, VHS είναι εκτή εδώ και χρόνια. Αλλά δεν θα επικρατήσει κανένα από αυτά τα φορμάτια για τον απλό σας λόγο ότι πλέον όλοι οι Αμερικάνοι βλέπουν Netflix. Και αυτό το πράγμα σιγά σιγά είτε με την ίδια ονομασία είτε με άλλη θα επεκταθεί και σε όλη την Ευρώπη. Και τα physical media είναι καταδικασμένα. Νομίζω ότι από τα physical media το μόνο πράγμα που θα επιβιώσει είναι το βιβλίο. Και ακόμα και τώρα που τα Blu-ray πάνε τόσο καλά, τουλάχιστον σε αυτό το είδος, στοχεύουν αποκλειστικά στο market των συλλεκτών. Δεν νομίζω ότι κανένας άλλος δίνει λεφτά να αγοράσει δισκάκια που κάνουν 25 ευρώ, ξέρω εγώ. Το πιο τρελό πράγμα που έχω κάνει για να δω μια ταινία δεν ήταν για να δω μια ταινία, αλλά για να δω περίπου 200 ταινίες. Έκανα μια παραγγελία περίπου 200 ταινιών, έδωσα κάμποσα λεφτά και ζούσα στη Θεσσαλονίκη τότε και έφτασαν οι ταινίες στη Θεσσαλονίκη με το κτέλ. Τις παίρνω από το κτέλ, τις ανεβάζω πάνω στο ταξί, λέω στο ταξί να πάμε σπίτι. Ο κλασικός ο Έλληνας ταξιτζής δεν με άφησε ακριβώς στο σπίτι, με άφησε λίγο μακριά από το σπίτι. Και ήμουνα με ένα χαρτοκιβώτιο με 200 ταινίες στη μέση της Εγνατίας, στη Θεσσαλονίκη. Βλέπω έναν άστεγο να περνάει με ένα καρότσι από δίπλα μου. Και του λέω: σε παρακαλώ, μπορούμε να φορτώσουμε λίγο τις ταινίες μου, να τις πάμε 2 τετράγωνα πιο πάνω που μένω, ξέρω εγώ, στο σπίτι μου, γιατί δεν έχω πώς να τις πάω. Δεν θα με παίρνει ταξί για 2 τετράγωνα. Μου λέει όχι, του λέω 5 ευρώ. Όντως παίρνει το 5 ευρώ, ανεβάζει τις κασέτες, τις φέρνει στο σπίτι μου και έτσι φτάσαν αυτές τις 200 κασέτες στο σπίτι μου. Πιστεύω ανακαλύπτω μια ταινία στο χώρο των συλλεκτών σημαίνει ότι βρήκα μια ταινία όπου κανένας δεν τη βρήκε πριν από μένα. Κανένας. Σχετικό είναι αυτό. Ο κύκλος μου δεν τη βρήκε κανένας πριν και την κάνω γνωστή σε αυτούς τους ανθρώπους. Και μια τέτοια περίπτωση νομίζω ότι είναι αυτό εδώ, το Rockin' Road Trip, το οποίο είναι μάλλον η πιο σπάνια ταινία της Τρόμα στην Ελλάδα. Η Τρόμα είχε βγάλει στην Ελλάδα πάρα πολλές ταινίες. Απλά αυτή την έχω πετύχει μόνο μια φορά μπροστά μου και όσους την έχω δείξει πάθαινα εγκεφαλικό. Κοίτα, εννοείται ότι μου αρέσει περισσότερο να βλέπω ταινίες που έχουν γυριστεί στο φιλμ. Είτε αυτό είναι 35 είτε είναι 16 την 8 mm. Αλλά είναι καλό η επικράτηση του ψηφιακού επειδή αυτή τη στιγμή έχουμε μια δημοκρατικοποίηση του σινεμά. Δηλαδή, λίγο πολύ σήμερα μπορεί να κάνει οποιοδήποτε ταινία και αυτό μπορεί να είναι μόνο καταπληκτικό. Αν σκοτώνει τον download ή το σινεμάτρομο. Δεν ξέρω τόσο συγκεκριμένα για το σινεμάτρομο, αλλά πιστεύω ότι το downloading όταν γίνεται από τους έξυπνους ανθρώπους θα πρέπει να διαχωρίζεται με 2 μέτρα και 2 σταθμά. Δηλαδή, το να κλέψει κάποιος την Sony, τη Warner Bros, την Paramount και την Universal δεν θα στοιχήσει σε κανέναν τίποτα. Αλλά το να κλέψεις μια ανεξάρτητη εταιρεία η οποία με 5 έκανε μια ταινία, αυτό πιστεύω ότι είναι λίγο ανήθικο. Η διαφορά μεταξύ ενός συλλέκτη που έχει ταινίες σε physical media και ενός συλλέκτη ο οποίος έχει ταινίες στο σκληρό του δίσκο είναι πάρα πολύ απλή. Για παράδειγμα, εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ οι κόλλοι και μου αρέσει όταν βλέπω έναν κόλλο να τον πιάνω. Μου αρέσει να τον έχω στα χέρια μου. Αυτοί μπορούν να τον βλέπουν στο ίντερνετ. Αυτό. Ο περίγυρός μου έχει δεχτεί το ότι συλλέγω ταινίες στο δρόμο, αλλά το πιο έτσι περίεργο πράγμα που θεωρώ ότι συμβαίνει όταν κάποιος έρχεται και βλέπει εδώ πέρα όλες τις ταινίες είναι η κλασική ερώτηση που μου κάνουν πάντα: τσόντες έχεις? Δεν ξέρω γιατί όλοι ενδιαφέρουν τόσο πολύ για αν έχω τσόντες ή όχι, ενώ στο ίντερνετ κυκλοφορούν τζάμπα και όλοι στην ουσία έχουν στην κατοχή τους εκατομμύρια πορνό. Υπάρχει ταινία που για μένα είναι το ιερό δισκοπότηρο. Είναι μια ταινία που την είχα βρει σε ένα βίντεο κλαμπ της Θεσσαλονίκης. Έπαθα σοκ ότι υπήρχε αυτή η ταινία σε ελληνική έκδοση. Δεν μου την πούλησε τότε το βίντεο κλαμπ. Πήγα μετά και άλλη φορά για να την βρω και να μου την πουλήσει, να επιμείνω και δεν υπήρχε πλέον η κασέτα εκεί. Είναι ένας εφιάλτης αυτός που έζησα. Πρόκειται για το Fugitive Girls, το οποίο το σενάριο το έχει γράψει ο Ed Wood και παίζει και ένα ρόλο μέσα σε αυτό. Είναι κατά κάποιο τρόπο με γυναίκες σε φυλακές. Πρέπει να έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η ταινία και έκτοτε δεν κατάφερα να την ξαναβρω. Όποιος τη βρει κερδίζει ένα εκατοστάρικο. Μια ταινία για την οποία έδωσα σχεδόν καθόλου λεφτά και πιστεύω ότι έχει κάποια αξία είναι αυτό εδώ, το The Girl με τον Franco Nero και τον Christopher Lee. Μια αστυνομική ταινία η οποία γενικά στην Ελλάδα δεν νομίζω ότι ήταν ποτέ τόσο σπάνια, αλλά σε άλλα μέρη του κόσμου είναι. Τι είναι αυτό που κάνει τους συλλέκτες cult και genre γενικά και τρόμου ταινιών διαφορετικούς από τους art house συλλέκτες? Καταρχάς δεν έχω δει ποτέ στη ζωή μου κάποιο σοβαρό art house συλλέκτη. Οι συλλογές του συνήθως είναι πάρα πολύ μικρές και έκτοτε, σαν παιδιά του κινηματογράφου, μαθαίνουμε από τον κινηματογράφο. Δηλαδή, όταν στην Ισπανία ο Φράνκο είχε τη δικτατορία, προσπαθούσε να χρηματοδοτήσει art house ταινίες και την αντίσταση την έκανε ο Jess Franco με τις genre ταινίες. Δεν νομίζω ότι θα τελειώσει ποτέ το κυνήγι για τις ταινίες, γιατί
Συνεχώς βγαίνουν πράγματα που δεν περίμενες ότι θα βγουν. Για παράδειγμα, μια εξαιρετική εταιρεία που έχει ξεκινήσει πρόσφατα στην Αμερική και βγάζει Blu-ray και DVD, η Vinegar Syndrome, μας έβγαλε τις 3 χαμένες τσόντες του Herschel Gordon Lewis. Κανείς δεν περίμενε ότι αυτές τις ταινίες ποτέ θα βγαίνανε και όμως. Οπότε δεν αφήνω την ελπίδα να πεθάνει, δηλαδή πιστεύω ότι ακόμα και στα 40-50 μου θα ψάχνω ακόμα τις τελευταίες χαμένες ταινίες του Jess Franco. Αν χρειαζόταν κάποια στιγμή να πουλήσω τη συλλογή μου, θα πουλούσα πρώτα το κορμί μου μέχρι τελικής πτώσεως και μετά τη συλλογή μου.